Φιλεναδάρες και φιλεναδάροι, γεια σας. Είμαι ο Γιώργος Παπαευσταθίου από το κατάστημα Τον Ποτέ της Εφθαλίας, η μάγισσες της Σμύρνης Shop, εδώ Παπαδιαμαντοπούλου 12 στα Ηλίσια. Το μαγικό μαγαζάκι της Μάρας με η Μαρίδη, μην φοβόσαστε τη λέξη μαγικό. Θα εξηγήσουμε στην πορεία τι εννοούμε για να μην σας την πέφτουν οι διάφορες και οι διάφοροι εκεί πέρα. Το τηλέφωνο το οποίο μπορείτε να μας καλείτε είναι το 217 70 39 39. Όπως επίσης μπορείτε να βρείτε και όλα τα προϊόντα του καταστήματος στο e-shop, στο site www.marameimaridi.gr. Νομίζω Κωνσταντινάκο μου το είπα καλά, έτσι δεν είναι? Σωστά. Λοιπόν, ο λόγος ο οποίος γυρίζουμε το σημερινό βιντεάκι είναι, μάλλον είναι τρεις λόγοι. Ο πρώτος λόγος είναι γιατί κουρεύτηκα με γεια μου. Ο δεύτερος λόγος είναι γιατί θέλω να δείτε το σακάκι μου, γιατί σπάνια φοράω σακάκι. Γελάει ο Κωνσταντίνος. Και ο τρίτος λόγος είναι γιατί θέλω να μιλήσουμε, Σαντάμ, ο συνειρμός, για αυτά τα περιβόητα φίλτρα των μαγισσών, τα μαγικά, που ακούτε όλη τη λέξη μαγεία, μάγια, μάγος, μάγισσα και σας πιάνει το κακό και αρχίζετε όλοι, μας ξορκίζετε, μας πετάτε αυτό, νομίζετε ότι θα βγούμε με τα σκουπόξυλα κτλ. Μύθος. Όπως έχει εξηγήσει και η Μάρα, εννοείται ότι θα πιαστώ και θα σκίσω εγώ το σακάκι μου σε αυτό το τραπεζάκι που θα το πετάξω. Η λέξη μάγος ή μάγισσα προέρχεται από το αρχαίο περσικό μάγ. Οπότε ας το αναλύσουμε λιγάκι για να απομυθοποιήσουμε κάποια πραγματάκια, γιατί η μαγεία ήταν η πρώτη θρησκεία πάνω στον πλανήτη πριν ανακαλυφθούν, εφευρεθούν, βρεθούν οι διάφορες θρησκείες που όποτε έχω να ακούσω με αυτό το βιντεάκι, που σημαίνει ότι δεν είναι τίποτα άλλο από η λατρεία στη φύση. Και μην ξεχνάμε ότι η μαγεία είναι ένα συνοθήλευμα πάρα πολλών επιστημών. Βοτανολογία, αστρονομία, όχι αστρολογία, μην μας παίρνει τηλέφωνο και μας λέτε έχει 3/4 έκπληξη και έκλειψη και τέτοια, βαριέμαι. Λοιπόν, ψυχολογία, εμπειρικά θα μου πει σπούδαζαν τότε, όχι. Αλλά, μιας και η Μάρα όταν έφτασε στα χέρια της όλα αυτά, κοίταξε να τα αναλύσει και είδε για ποιο λόγο έπιαναν και λειτουργούσαν πέρα από τη μεταφυσική τους μορφή. Ο κύριος λόγος είναι ότι εκτός από το μεταφυσικό, το οποίο το είπαμε και δεν έχει εξηγηθεί ακόμα, μπορεί να εξηγηθεί, ξέρω θα πέσουν σχόλια από κάτω, πουλάτε την ψυχή σας και πουλάτε το παντελόνι σας και πουλάτε το αυτό σας, ετοιμάζετε μια κυρία να μπει μέσα, δεν πειράζει, ας μπει και εκεί να κάτσει παρούλα δίπλα μου. Λοιπόν, είναι η τέλεια ένωση συνειδητού και ασυνείδητου. Τι λέει η Μάρα? Το ασυνείδητο δεν ξέρει από λέξεις, ξέρει μόνο από μυρωδιές, ξέρει μόνο από εικόνες. Οπότε στην ουσία, φιλεναδάρες και φιλεναδάροι, τι γίνεται? Όταν κάνουμε μία τελετή μαγική, το λέω για να μας την πέσουν οι άλλοι, λοιπόν, καταγράφουμε στο ασυνείδητό μας καινούργια πραγματάκια. Μυρίζουμε το άρωμα, κεριά, λιβάνια. Στην εκκλησία τι γίνεται? Δεν γίνεται μια καταγραφή ασυνείδητου με το που μπαίνουμε μέσα και μυρίζουμε τα αγνά, τα κεριά να καίνε, τα λιβάνια. Σήμερα έχω τρελαθεί στα σαρδάμ γιατί πεινάω. Λοιπόν, μ' αρέσει που γελάει ο Κωνσταντίνος. Γίνεται μια καταγραφή στο ασυνείδητο γιατί αυτό το κακομοιρούλι μονάχα από εικόνες και από μυρωδιές γνωρίζει. Οπότε την ώρα, όπως έχει πει και η Μάρα, και η ίδια παρόλο που γνωρίζει τους μηχανισμούς, αν δεν κάνει την τελετή, δεν θα γίνει αυτή η καταγραφή στο ασυνείδητο. Και βέβαια βασικό και κύριο ρόλο σε αυτή την καταγραφή, σε αυτό το format που κάνουμε στον εσωτερικό μας υπολογιστή, που σβήνουμε τα παλιά δεδομένα, τα παλιά data και γράφουμε καινούριο, που βασίζεται στην όσφρηση και έχει να κάνει με το τμήμα του εγκεφάλου, το οποίο λέγεται ρήνεγκέφαλος. Αν αρχίσω να κοιμάμαι Κωνσταντίνε και χαμηλώνει η φωνή μου να μου το λες, είναι τι? Τα φίλτρα. Στο επόμενο βιντεάκι θα αρχίσουμε να τα εξηγούμε ένα-ένα. Υπήρχε ένα βιντεάκι το οποίο τα είχαμε πει όλα μαζί. Σας μπερδέψαμε λίγο γιατί δεν ξέρετε πώς και τι. Βαριόσασταν για να πατάτε και την πάυση. Δικαιολογημένα, ok. Οπότε στο επόμενο βιντεάκι θα ξεκινήσουμε με το αγαπημένο σε όλους σας φίλτρο της νίκης, το Zaffer. Σας αγαπώ πολύ. Φιλάκια.